Φίλες και φίλοι, δείχνουν και ξαναδείχνουν τα κανάλια τον πρόεδρο της Γαλλίας, Ολάντ, στις δηλώσεις του για την σφαγή στο Παρίσι. Και τον δείχνουν να υπόσχεται εκδίκηση χωρίς σύκτο, sans pitié. Και κολλητά δείχνουν τον Υπουργό Εξωτερικών της Γαλλίας να δηλώνει ότι η Γαλλία θα συνεχίσει να βομβαρδίζει τη Συρία. Η απόλυτη κτηνοδία, η απόλυτη αυθαιρεσία, η απόλυτη ατιμωρησία. Γιατί και οι δυο θα έπρεπε σε μια ευνομούμενη πολιτεία, σε έναν δίκαιο κόσμο, να είναι στα κάγκελα, όχι σε ψυχιατρίο, στα κάτεργα. Για τα εγκλήματα τα οποία διαπράττονται με δικές τους αποφάσεις και εντολές. Γιατί αυτοί και ο πρόεδρος και ο υπουργός και ο προηγούμενος, ο Σαρκοζή και οι υπουργοί τους ανήκουν στον πυρήνα της ομάδας που είναι υπεύθυνη για τα εγκλήματα στη Λιβύη, το Τσάτ, το Μάλι, τη Συρία, σε τόσες πολλές χώρες. Και όχι μόνο. Αυτή είναι υπεύθυνη και για την προχθεσινή σφαγή στο Παρίσι. Γιατί αυτή η σφαγή είναι μία από τις προεκτάσεις, μία από τις συνέπειες των σφαγών και των καταστροφών που πραγματοποιούν οι Γάλλοι στην Μέση Ανατολή και την Αφρική. Είναι άγνωστος ο αριθμός των νεκρών και των ακροτηριασμένων από τους βομβαρδισμούς των γαλλικών μοιράζ επί χρόνια, χωρίς καμία απειλή σε βάρος των Γάλλων και της Γαλλίας από τους Μεσανατολίτες, τους Ασιάτες και τους Αφρικανούς, που πολλοί από αυτούς, μέχρι να αρχίσουν οι βομβαρδισμοί των χωριών, των πόλεων και των σπιτιών τους, μπορεί να μην ήξεραν καν ούτε που βρίσκεται η Γαλλία. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις που οι Γάλλοι βομβαρδίζουν, σκοτώνουν και ακροτηριάζουν αδιακρίτως σε μια σειρά από χώρες που τις έχουν μεταβάλει σε ανθρωποσφαγία, δεν έχουν ούτε καν τις στοιχειώδεις, τις τυπικές ας πούμε νομιμοποιήσεις που το διεθνές δίκαιο των ισχυρών επιτάσσει, το δικό τους το δίκαιο δηλαδή. Δηλαδή την έγκριση του Συμβουλίου Ασφαλείας ή της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Ούτε καν της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Χωρίς κανένα δικαίωμα λοιπόν και χωρίς καμία εξουσιοδότηση, μόνοι τους αποφασίζουν, για την ακρίβεια μαζί με τους Αμερικάνους και τους Άγγλους, να καταστρέψουν μια χώρα. Να ανατρέψουν το καθεστώς μιας άλλης χώρας. Αδιαφορώντας πλήρως για τις ανθρώπινες απώλειες. Αυτοί οι τύποι. Σαρκοζή, ο Ολάντ και οι ομοιοί τους. Εάν αθροίσει κανείς τους νεκρούς, τους τραυματίες, τους ακροτηριασμένους, τους φυλακισμένους και τους πρόσφυγες από τις επεμβάσεις της σατανικής συμμαχίας Αμερικής, Αγγλίας, Γαλλίας στη Μέση Ανατολή και την Αφρική, με την συνδρομή των συμμάχων τους βέβαια ανά περιοχή, κυρίως τους Σαουδάραβες και τους Ισραηλινούς, αν τα αθροίσει τα θύματα από όλες αυτές τις επιδρομές, θα χάσει το μυαλό του. Δεν μιλάμε για 5, 10, 100, 1000, 100 χιλιάδες. Αθροίζονται σε δεκάδες εκατομμύρια. Ναι, Γιάννη Κολύβα, σε δεκάδες εκατομμύρια. Που είναι ασύλληπτο νούμερο για το μυαλό. Ότι μπορεί να εξοντώνουν σαν μύγες τους ανθρώπους. Που δεν τους έχουν κάνει τίποτα. Μα τίποτα. Μόνο στη Συρία, πάντα με τα δικά του στοιχεία, έχουμε 11 εκατομμύρια πρόσφυγες. Το μισό πληθυσμό της χώρας. Και έχουμε άλλα 5 εκατομμύρια πρόσφυγες στο Ιράκ. Και οι νεκροί και τραυματίες σε αυτές τις δύο χώρες μόνο ξεπερνούν το 1 εκατομμύριο. Δηλαδή μόνο στο Ιράκ και τη Συρία τα θύματα, χωρίς να υπολογίσουμε αυτούς που μένουν αλλά έχουν καταστραφεί οι περιουσίες τους, ξεπερνούν, σύμφωνα με τα στοιχεία που δίνουν οι διεθνείς οργανισμοί, τα 17 εκατομμύρια. Εάν τώρα σε αυτούς προσθέσουμε τους νεκρούς, τραυματίες και πρόσφυγες από το Λίβανο, το Αφγανιστάν, το Κουρδιστάν, το Πακιστάν, την Ιεμένη όπου γίνεται σιωπηρά χαμός, βομβαρδίζουν 10 σύμμαχοι της Σαουδικής Αραβίας από το πρωί μέχρι το βράδυ, τη Λιβύη, το Τσάτ, το Μάλι, το Σουδάν, τη Σομαλία, δηλαδή όλες τις χώρες που βομβαρδίζονται ανεξέλεγκτα από Αμερικάνους, Γάλλους, Άγγλους, Καναδούς, Σαουδάραβες, Ισραηλινούς, Δανούς, Νορβηγούς και Αυστραλούς, μιλάμε για ένα σύνολο
πάνω από 25 εκατομμύρια ανθρώπους νεκρούς, ακροτηριασμένους, τραυματισμένους ή ξεριζωμένους. Αυτό τώρα τι να το πεις, μακελιό? Εάν πεις και σωστά μακελιό αυτό που έγινε προχθές στο Παρίσι, τι να πεις γι' αυτό? Δεν υπάρχουν λέξεις για να το χωρέσουν. Και αν προσθέσουμε τους κατοίκους αυτών των χωρών που ζουν σε συνθήκες πολέμου, που υφίστανται τις συνέπειες των επεμβάσεων των Δυτικών, τότε το σύνολο εν ευρεία ενία των θυμάτων υπολογίζεται σε πολλές δεκάδες εκατομμύρια. Αυτοί λοιπόν, σαν τον Ολάντ και τον προκάτοχό του τον Σαρκοζή, έχουν το θράσος του ψυχρού δολοφόνου. Δεν έχουν καμία τύψη για τα εγκλήματά τους. Και με την υποστήριξη του κατεστημένου των χωρών τους, της ολιγαρχίας τους, με την κάλυψη των μέσων μαζικής ενημέρωσης που ανήκουν σε αυτούς και δυστυχώς την σιωπή των περισσότερων διανοουμένων, με θράσος και κινησμό επιρρύπτουν τις ευθύνες για όλο αυτό το μακελιό στους εκτελεστές του Παρισιού, οι οποίοι είναι παράγωγα της δικής τους πολιτικής. Γιατί αυτοί, ο Σαρκοζή, ο Ολάντ, ο Κάμερον, ο Μπούς και ο Ομπάμα, αυτοί οπλίζουν τα χέρια αυτών των δολοφόνων. Αυτοί οι δυτικοί άρχοντες τους παρακινούν με τις δικές τους μαζικές δολοφονίες στις χώρες καταγωγής των εκτελεστών. Και αυτοί οι δυτικοί τους εξοπλίζουν. Και μάλιστα με όπλα made in France ή made in USA. Αλλά δεν θα μπορούσαν να τα κάνουν αυτά οι Ομπάμες, οι Σαρκοζίδες και οι Ολάντες, εάν δεν είχαν διασφαλίσει την συνένεση μεγάλων, συχνά πλειοψηφικών τμήματων των κοινωνιών τους. Και αυτή η συνένεση των πολιτών είναι μια σημαντική συνδρομή στην διάπραξη των μεγάλων εγκλημάτων, η οποία συνήθως περνάει ασχολίαστη, γιατί αυτοί οι πολίτες είναι πελάτες τους. Πελάτες των μέσων μαζικής ενημέρωσης και πελάτες των πολιτικών. Κανένας δεν θα τους στεναχωρέσει. Γι' αυτό και κανένας δεν τους θίγει. Κανένας δεν τους κριτικάρει. Κανένας δεν τους αποδοκιμάζει. Αντιθέτως, σκολακεύουν. Και βέβαια, ούτε οι πολιτικοί της αριστεράς, της ευρωπαϊκής, οι οποίοι μιλούν συνέχεια κολακευτικά για το λαό και το λαό και το λαό, σαν να είναι άγιος ο λαός, σαν να είναι ο λαός κάτι ενιαίο, ομοιογενές, προοδευτικό στο σύνολό του και πάντα στο σωστό δρόμο. Δεν είναι. Κι όμως, χωρίς τη συνένεση και την συνδρομή μεγάλου μέρους αυτών των λαών, δεν θα μπορούσαν να πραγματοποιηθούν αυτά τα εγκλήματα, τα μαζικά εγκλήματα, οι σφαγές και οι γενοκτονίες σε βάρος άλλων λαών και σε βάρος άλλων τμήματων των λαών που επιλέγουν πραγματικά ριζοσπαστικές θέσεις και πολιτικές. Και δεν θα πάω μόνο πίσω στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που ο γερμανικός λαός και ο ιταλικός λαός και ο ιαπωνικός λαός στην πλειονότητά τους υποστήριξαν τις φασιστικές κυβερνήσεις τους σε όλα τα τεράστια εγκλήματα που διαπράχτηκαν στο όνομά τους. Αν μείνω στις μέρες μας, το βλέπουμε, η συντριπτική πλειονότητα των Αμερικάνων, από τους ολιγάρχες μέχρι τους φουκαράδες άστεγους και μεροκαματιάριδες εργάτες, στήριξαν τις περισσότερες πολεμικές επιχειρήσεις εναντίον της Ιουγκοσλαβίας, του Αφγανιστάν, του Ιράκ και όχι μόνο. Το ίδιο έγινε και στην Ευρώπη. Όχι πάντα, αλλά σε αρκετές περιπτώσεις. Και εν πάση περιπτώσει, καμία κυβέρνηση δεν έπεσε, κανένας πολιτικός, πρωθυπουργός ή βουλευτής δεν λογοδότησε για κανένα πόλεμο, για καμία ανατροπή καθεστώτος, για καμία ισοπαίδωση χώρας και για καμία γενοκτονία στη Μέση Ανατολή ή την Αφρική. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, βεβαίως τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει χωρίς την κινητοποίηση και την αποφασιστικότητα και τη βούληση ενός λαού. Έτσι πρέπει να γίνονται οι αλλαγές. Αλλά μέχρι να φτάσουν οι λαοί σε αυτήν την συνειδητοποίηση,
Εάν μόνο τους κολακεύουμε και τους λέμε ότι είναι η κινητήρια δύναμη της ιστορίας και τίποτα άλλο και τους αφήνουμε στο σκοτάδι που περιέρχονται μέσα από τις πολιτικές που ασκούν οι ισχυρές, οι άρχουσες τάξεις, δεν κάνουμε τίποτα. Με το χάδι δουλειά δεν γίνεται. Πρέπει να τους κάνουμε αντιενημέρωση, αντιπληροφόρηση, θέλει συστηματική δουλειά, να μπαίνουμε μπροστά στους αγώνες και ταυτόχρονα η κριτική κριτική. Με χάδια και κολακίες δεν αλλάζει ο άνθρωπος. Βλέπουμε και την στάση πολλών Ευρωπαίων έναντι των προσφύγων, δηλαδή των θυμάτων αυτών των πολέμων και των καταστροφών που πραγματοποιούν τα ευρωπαϊκά κράτη και οι Αμερικάνοι και οι άλλοι συμμαχοί τους. Σε χώρες, για παράδειγμα όπως η Αυστρία, η Αγγλία, η Γερμανία, η Ολλανδία και η Γαλλία, οι οποίες είναι γεμάτες πανεπιστήμια, βιβλιοθήκες, όπερες, μουσεία, εκκλησίες. Όμως, ο ρατσισμός και ο φασισμός αναδύονται άθικτοι από την φρίκη του πρόσφατου παρελθόντος. Με μίσος εναντίον των προσφύγων που δημιουργούνται από τις πολιτικές των κυβερνήσεων που αυτοί οι λαοί ψηφίζουν. Προσφύγων που δεν μπορούν πια να μείνουν σε χώρες που έχουν μετατραπεί σε ερείπια από τους βομβαρδισμούς των Αμερικάνων, Άγγλων, Γάλλων και λοιπόν συμμάχων επί πολλά χρόνια, αδιαφορώντας για την ανθρωπιστική καταστροφή. Και δικαιολογημένα θα αναρωτηθεί κανείς, πώς γίνεται αυτοί οι λαοί σε τόσο πολιτισμένο περιβάλλον να κάνουν τέτοιες επιλογές? Είναι μόνο η πλήση εγκεφάλου από τους πολιτικούς, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τα οργανωμένα συμφέροντα? Όχι βέβαια. Νομίζω ότι είναι και κάτι άλλο εξίσου πολύ σημαντικό, πολύ ιδιωτελές, το οποίο τους καθιστά συνυπεύθυνους για τους πολέμους και τις καταστροφές. Τους λαούς που συνενούν ή αποδέχονται παθητικά τις εγκληματικές πολιτικές των αρχουσών τάξεων, των πολιτικών και των κυβερνήσεών τους. Και αυτό το κάτι είναι το γεγονός ότι πολλοί άνθρωποι στην αναπτυγμένη Δύση έχουν συνδέσει την ευημερία τους με αυτές τις εγκληματικές πολιτικές. Έχουν πιστεί ή έχουν σιωπηρά αποδεχτεί ότι για να έχουν όλες τις ανέσεις που η πλειονότητα των ανθρώπων σε όλη τη γη δεν έχει, δεν αρκεί η εργασία τους, δεν αρκεί η τεχνολογική πρόοδος, δεν αρκούν τα γράμματα και οι τέχνες. Χρειάζονται και οι σταυροφορίες, οι πόλεμοι, τα πραξικοπήματα και οι γενοκτονίες για να διατηρείται και να βελτιώνεται το βιωτικό επίπεδο των Αμερικάνων και των Ευρωπαίων. Ακόμα και αν αυτό σημαίνει ότι πρέπει να σκοτώνουν, να ακροτηριάζουν και να ρημάζουν όλους τους άλλους λαούς του κόσμου στην Ασία, την Αφρική και τη Λατινική Αμερική. 15 πόλεμοι βρίσκονται σε εξέλιξη αυτόν τον καιρό, με πρωτοβουλία ή με την συνδρομή των Αμερικάνων και των Ευρωπαίων. Και οι πολίτες της Αμερικής και της Ευρώπης ή δεν έχουν συνειδητοποιήσει τι κάνουν οι ηγεσίες τους ή συνενούν θεωρώντας όλους τους άλλους λαούς κατώτερους, ζώα που μπορείς να τα σφάζεις και να τα λαιλατείς κατά βούληση προκειμένου να ζεις εσύ σε ωραίες πολιτείες και ας ζουν αυτοί σε ερείπια, σε τρύπες και αντίσκηνα. Και αυτό δεν γίνεται μόνο για να αρπάζουν οι δυτικοί τζάμπα ή σε εξευτελιστικές τιμές τις πρώτες ύλες των άλλων, το πετρέλαιο, το ουράνιο, το χρυσό, τα διαμάντια. Δυτικές και Ιαπωνέζικες εταιρείες, να μην ξεχνάμε ότι έχουν εξαφανίσει τα δάση στην Ινδονησία και την Βραζιλία. Τα δάση που δίνουν οξυγόνο στη γη, σε όλους μας δηλαδή, και είναι η κατοικία εκατομμυρίων ηθαγενών που ζουν από τα δάση, μέσα στα δάση. Και γιατί το κάνουν αυτό? Για να μπορεί να πουλάει φτηνά ξύλινα έπιπλα το IKEA. Και όχι μόνο, εννοείται έτσι. Και αυτά συμβαίνουν στις μέρες μας. Και όλοι πια ξέρουν ότι οι τσάντες Gucci και Armani και λοιπές φίρμες και όλα σχεδόν τα είδη πολυτελείας κατασκευάζονται σε εργοστάσια με δούλους. Ακόμα και με παιδιά εργάτες από 10 ετών. Και κανένας δυτικός δεν έχει τύψεις για όλη αυτή τη βαρβαρότητα.
Και κανένας δεν θέλει να σκεφτεί ότι όλοι αυτοί οι πόλεμοι και οι επεμβάσεις γίνονται προκειμένου να τοποθετούνται σε κάθε χώρα κυβερνήσεις μαριονέτες που θα εκτελούν τις οδηγίες των δυτικών. Εάν τους νοιάζει τόσο πολύ η δημοκρατία, τους δυτικούς, γιατί εξαπέλυσαν πόλεμο εναντίον του Σαντάμ, του Καντάφη και του Άσαντ, διαλύοντας εκ θεμελίων τρεις οργανωμένες χώρες, και όχι εναντίον της Σαουδικής Αραβίας, που έχει ίσως την πιο φασιστική εξουσία στον κόσμο και είναι ο βασικός τοπικός παράγοντας πολέμων και καταστροφών σε βάρος τόσων άλλων χωρών. Άρα δεν ισχύει, παραμύθι. Για δικαιολογία. Για όσους θέλουν να έχουν μία δικαιολογία, τους τη σερβίρουν έτοιμη και κάνουν αυτή τη διάκριση. Έτσι κι αλλιώς ελέγχουν τα μέσα της επικοινωνίας και ό,τι θέλουν λένε. Δεν υπάρχει αντίλογος. Και να ήταν μόνο η Σαουδική Αραβία, είναι δημοκρατίες, οι άλλες χώρες, τα κράτη, οι εξουσίες, οι ολιγαρχίες που υποστηρίζονται με κάθε τρόπο από τους δυτικούς, το Κατάρ, το Ομάν, τα Ενωμένα Αραβικά Εμιράτα, η Ορδανία, η Αίγυπτος, το Μπαχρέιν. Είναι δημοκρατία το Ισραήλ, που έχει κατ' επανάληψη ρημάξει τη Γάζα, τη Δυτική Όχθη και το Λίβανο και καταπιέζει σαν πολίτες γάμα κατηγορίας το 20% των κατοίκων του που είναι αραβικής καταγωγής. Φτάνει. Πολύ ψέμα. Πολύ υποκρισία. Και βγαίνουν τα παπαγαλάκια στα κανάλια και λένε ότι οι δυτικές χώρες δέχονται επιθέσεις γιατί οι άλλοι, οι ανατολίτες, οι καθυστερημένοι ζηλεύουν τον πολιτισμό των Ευρωπαίων, τις ελευθερίες και τον πλούτο τους. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο ψέμα ή μεγαλύτερη πλάνη από αυτό. Οι λαοί θέλουν να ζήσουν ήσυχα και να αφαιθούν να ρυθμίσουν την τύχη τους και να λύσουν μόνοι τους τα εσωτερικά τους προβλήματα. Γιατί οι δυτικές χώρες δεν δέχονταν επιθέσεις στις δεκαετίες του 1970, του 80, του 90. Τότε δηλαδή δεν τους ζήλευαν οι Άραβες. Άρχισαν να τους ζηλεύουν ξαφνικά μετά το 2001. Και αυτό δεν έχει καμία σχέση με την επιδρομή της Δύσης στις αραβικές και αφρικανικές χώρες με όλα τα καταστροφικά επακόλουθα που γνωρίζουμε. Αυτό είναι ένα ωραίο, εύληπτο ψέμα που σερβίρεται από τα καθεστώτα, τους πολιτικούς και δυστυχώς τους διανοούμενους, οι οποίοι έχουν πλήρως ενσωματωθεί στο σύστημα και είναι οι πρώτοι που δικαιολογούν τους πολέμους και τις γενοκτονίες. Για να κατευνάσουν τους πολίτες τους, να διατηρήσουν την άρκωσή τους, για να συνεχίσουν την κυριαρχία τους και τις δολοφονικές πολιτικές τους. Αλλά ναι, ας δούμε και αυτήν την εκδοχή. Μπορεί να τους τη δίνει ο τρόπος ζωής των Ευρωπαίων. Και να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω κι εγώ πώς θα σκεφτόμουν. Εάν μου είχαν ξεκληρίσει την οικογένεια και μου είχαν αφανίσει την πατρίδα με αμερικάνικες και γαλλικές βόμβες τρομακτικής ισχύως, ενώ αυτοί οι καλοθρεμένοι και μορφωμένοι Γάλλοι διασκεδάζουν αμέριμνοι στα γήπεδα, τα θέατρα και τα εστιατόρια, την ώρα που τα αεροπλάνα των στρατών τους που τα στέλνουν οι κυβερνήσεις που αυτοί ψηφίζουν συνεχίζουν να ισοπεδώνουν τις πατρίδες των άλλων, την ώρα που οι ζωντανοί χωρίς σπίτι και πατρίδα, δεκάδες εκατομμύρια άνθρωποι παλεύουν για επιβίωση μέσα σε ερείπια, μέσα σε λασπωμένους δρόμους και τρικυμισμένες θάλασσες. Δεν ξέρω, ας με συγχωρέσει ο Θεός. Και ένα άλλο εύληπτο ψέμα είναι ότι φταίει πάντα η θρησκεία των άλλων, των θυμάτων. Και ποιοι το λένε? Οι καθολικοί και οι προτεστάντες που ανέκαθεν ευλογούσαν τα όπλα, τις επιδρομές και τις λαϊλασίες της αποικιοκρατίας και του φασισμού. Από τις λαϊλασίες και τις σφαγές των σταυροφόρων στο όνομα του Θεού. Στις γενοκτονίες των Ινδιάνων στην Αμερική και την δουλεία δεκάδων εκατομμυρίων μαύρων από την Αφρική. Πάντα με το σταυρό στο χέρι. Για να μην ξεχνάμε και την Ιερά Εξέταση στο παρελθόν, αλλά και την Ku Klux Klan, η οποία υπάρχει μέχρι σήμερα. Αναμφίβολα, η θρησκεία παίζει ρόλο και στην Ανατολή. Αλλά το Ισλάμ στη Μέση Ανατολή δεν ήταν επιθετικό μέχρι που χρησιμοποιήθηκε για να γίνει, προσέξτε, αφενός σημαία του αγώνα της αντίστασης στις επιδρομές των ξένων και αφετέρου εργαλείο χειραγώγησης και κηδεμονίας των λαών από τους επιτιθέμενους.
Δηλαδή, από τη μια, ο Ισλαμισμός έγινε μέσω αντίστασης εναντίον των Σοβιετικών, ξεκινώντας από εκεί που μπήκαν στο Αφγανιστάν, και μετά το 1990 εναντίον των Αμερικάνων και των συμμάχων του σε μια πελώρια περιοχή που έκαναν τις επιδρομές τους από το Πακιστάν μέχρι την Δυτική Αφρική, και από την άλλη έγινε εργαλείο από τους Αμερικάνους και τους Σαουδάραβες, οι οποίοι έφτιαξαν το Ισλαμικό κράτος για να το χρησιμοποιήσουν για την ανατροπή των κοσμικών καθεστώτων, των μη θρησκευτικών καθεστώτων, αλλά και των θρησκευτικών καθεστώτων που δεν είναι αρεστά στους Αμερικάνους και τους Ευρωπαίους, όπως το καθεστώς του Ιράν, το οποίο τελικά ευτυχώς δεν μπόρεσε να το καταστρέψουν. Στη Γαλλία, η φρικαλαία εκτέλεση των σκητσογράφων του Σαρλί Εμπντό πριν από ένα χρόνο ήταν ένα σήμα κινδύνου για μια κοινωνία που είτε δεν αντιδρούσε, είτε συνενούσε για τις πολεμικές επιχειρήσεις στη Μέση Ανατολή και την Αφρική. Αντί όμως η κυβέρνηση και η κοινωνία της Γαλλίας να αλλάξουν την πολιτική που προκάλεσε αυτή τη σφαγή, η επίθεσή τους εναντίον των Αράβων και των Αφρικανών συνεχίστηκε με αμύωτη ένταση, μεγεθύνοντας την καταστροφή και πολλαπλασιάζοντας τον αριθμό των θυμάτων. Υπολογίζονται σε 3 εκατομμύρια οι Γάλλοι που κατέβηκαν στους δρόμους μετά τη σφαγή των σκητσογράφων. Αλλά τίποτα δεν άλλαξε στην πολιτική της Γαλλίας και στην νοοτροπία τους. Γιατί η διαμαρτυρία του λαού ήταν να μην σκοτώνονται Γάλλοι. Οι φωνές για να μην σκοτώνονται και Άραβες και Αφρικανοί από τους Γάλλους ήταν λίγες και αδύναμες. Έτσι, οι βομβαρδισμοί στη Συρία και αλλού συνεχίστηκαν αμύωτοι. Ούτε οι χιλιάδες πρόσφυγες που με τα πόδια από τη μία άκρη της Μεσογείου σειραίουν προς το βορρά σε αναζήτηση μιας σωτηρίας και ενός υποκατάστατου της χαμένης τους πατρίδας, δεν συγκίνησαν τους πολιτισμένους Ευρωπαίους πέρα από μερικές ευαίσθητες μειοψηφίες. Οι πιο πολλοί πολίτες των ευρωπαϊκών κρατών έδειξαν ενεργητική ή παθητική δυσφορία όταν δεν προχωρούν παραπέρα να ενοχοποιούν και τους πρόσφυγες σαν κρυφούς τρομοκράτες. Άκουσα ένα νεαρό Γάλλο που άναβε ένα κερί σε ένα ρεπορτάζ της Deutsche Welle από τον τόπο των δολοφονιών στο Παρίσι, ο οποίος έλεγε ο νεαρός ότι είναι φοβερό να πηγαίνεις σε μια καφετέρια για να πιεις έναν καφέ και να σε σκοτώνουν με σφαίρες και βόμβες. Ο δημοσιογράφος βέβαια δεν ρώτησε αυτόν τον νεαρό εάν άναψε και ένα κεράκι όταν τα συμμαχικά αεροπλάνα βομβάρδισαν και διαμέλυσαν τους ανθρώπους που συμμετείχαν σε ένα γάμο στο Αφγανιστάν, ή πριν από μερικές εβδομάδες που βομβάρδισαν οι σύμμαχοι ένα ιατρείο των Γιατρών Χωρίς Σύνορα στο Ιράκ, κάνοντας στην κυριολεξία σκόνη 22 ανθρώπους, ασθενείς, νοσοκόμους και γιατρούς μαζί. Τι περιμένουν λοιπόν οι Γάλλοι και οι άλλοι Ευρωπαίοι, των οποίων τα κράτη σπέρνουν τον όλεθρο σε τόσες χώρες? Περιμένουν την ευγνωμοσύνη των θυμάτων τους ή τη συγχώρεση των συγγενών, των φίλων και των συμπατριωτών των εκατομμυρίων νεκρών, ακροτηριασμένων και ξεριζωμένων που δεν έχουν ούτε σπίτι ούτε πατρίδα? Αυτά τα εκατομμύρια θύματα δεν ήταν άνθρωποι? Δεν έχουν μανάδες, αδέρφια, παιδιά που τους κλαίνε? Και αυτοί που επιζούν με τόσες απώλειες, με τόση συντριβή, δεν θα έχουν οργή για τους δολοφόνους? Δυστυχώς, μέσα σε όλα τα κακά είναι πολύ καχεκτική ή πολύ συμβιβασμένη και η αριστερά στην Ευρώπη, με λίγες εξαιρέσεις. Και έτσι δεν υπάρχουν δυνατές φωνές, δυνατές διαμαρτυρίες, δυνατές καταγγελίες, δυνατές αποκαλύψεις που θα αφυπνίσουν τους Ευρωπαίους πολίτες, που δεν είναι κακή εκφύσεως, ώστε να αλλάξουν τους συσχετισμούς και τις ισορροπίες μέσα στις χώρες τους, να απαιτήσουν το σταμάτημα των πολέμων και να επιβάλλουν την ειρήνη, γιατί μόνο η ειρήνη αποτελεί τη μοναδική διέξοδο από τη σημερινή κρίση και τη μοναδική σωτηρία για όλους τους πολίτες και όλους τους λαούς, ανεξαρτήτως εθνότητας, φυλής, χρώματος και θρησκείας. Αλλά όπως λένε και οι σοφότεροι, μήπως και αυτό είναι ουτοπικό, δηλαδή
ότι μπορεί να υπάρξει διαρκής ειρήνη όσο κυριαρχεί ο καπιταλισμός. Γιάννη, προσωπικά έχω χάσει την ευρωπαϊκή μου ταυτότητα. Μου την αφαίρεσαν με τις πολιτικές τους. Μεγάλωσα στις συνθήκες της μεταπολεμικής ειρήνης στην Ευρώπη, μαθαίνοντας τις ευρωπαϊκές γλώσσες, διαβάζοντας τις ευρωπαϊκές εφημερίδες, τα περιοδικά και τους λογοτέχνες, ακούγοντας τις μουσικές των Ευρωπαίων και Αμερικάνων καλλιτεχνών, θαυμάζοντας τους Ευρωπαίους ζωγράφους, αξιοποιώντας τα κατακτημένα πολιτικά και εργασιακά δικαιώματα και απολαμβάνοντας το κοινωνικό κράτος που εφαρμοζόταν στην Ευρώπη. Αλλά ξεγελάστηκα, γιατί ήθελα να πιστέψω ότι αυτή ήταν μια πορεία προόδου που δεν μπορούσε να ανακοπεί και να αντιστραφεί. Έπεσα έξω. Υποτίμησα την φύση του καπιταλισμού, την εγγενή του βαρβαρότητα. Νόμιζα ότι μπορεί να γίνει πιο ανθρώπινος. Όχι μόνο εγώ, το πίστεψαν εκατομμύρια άνθρωποι. Και τώρα, πώς να χωνέψω όλες αυτές τις αγριότητες που διαπράττουν οι πολιτισμένοι δυτικοί σε όλο τον κόσμο, από την ακτή του Ελεφαντοστού και την Ιγυρία μέχρι τη Συρία και την Ουκρανία. Πώς να χωνέψω και αυτό που κάνουν στην Ελλάδα. Μου έκλεψαν την ευρωπαϊκή μου ταυτότητα. Και τώρα καταλαβαίνω καλύτερα ότι οι σπουδαιότεροι Ευρωπαίοι και Αμερικάνοι που αγάπησα και πίστεψα το έλεγαν. Μας ειδοποιούσαν ο καθένας με τον τρόπο του από νωρίς να μην ξεγελαστούμε από την μία πλευρά της Δύσης. Την πλευρά δηλαδή της πρόοδου, ότι υπάρχει και λειτουργεί και κακοποιεί και καταστρέφει και η άλλη πλευρά. Το υποτιμήσαμε, φαίνεται. Το έλεγε ο Μπομπ Ντίλαν και ο Τζον Λένον με τα τραγούδια τους. Ο Χάινριχ Μπέλ με τα μυθιστορήματά του. Ο Χάνεκε και ο Κεν Λόουτς με τις ταινίες τους. Ο δικός μας ο Κορνήλιος Καστοριάδης και ο Αλέμ Μπαντιού με τις αναλύσεις τους. Ο Τσόμσκι και ο Χάουαρτ Ζιν με τα βιβλία τους. Και πολλοί άλλοι. Δημοσιογράφοι, κοινωνιολόγοι, οικολόγοι, επιστήμονες. Άνθρωποι που προσπάθησαν να ευαισθητοποιήσουν τον πολιτισμένο κόσμο. Ο οποίος δεν ήθελε να ακούσει, δεν ήθελε να διαταράξει το βόλεμά του. Ήθελε να βλέπει μόνο την καλή πλευρά. Και έτσι μόνο κάποιες μειοψηφίες έπιασαν το μήνυμα. Χωρίς να καταφέρουν να συγκινήσουν τις πλειοψηφίες. Τι είναι άραγε αυτοί που τραγουδούν τον εθνικό ύμνο της Γαλλίας και ζητοκραυγάζουν «Vive la France» αντί να κλάψουν για όλα τα θύματα αυτού του πολέμου που οι κρατικές τους οντότητες δημιουργούν, για τα αγοράκια και τα κοριτσάκια που ανασύρονται πνιγμένα στις ακτές της Λέσβου και της Λέρου, για τους 80 Παλαιστίνιους που δολοφόνησαν οι Ισραηλοί τις τελευταίες μέρες και για τους προχθεσινούς 129 νεκρούς και τους 350 τραυματίες στο Παρίσι. Όχι μόνο για τους δικούς μας, για όλους να κλάψουμε. Και όχι με ύμνους και σημαίες, με την ανατροπή των διεφθαρμένων ηγετών που τους ψηφίζουμε και τους αναψηφίζουμε για να αιματοκυλούν τον κόσμο και να καταστρέφουν ό,τι κατάφεραν οι λαοί στις λίγες δεκαετίες της κίνησης προς μια θετική κατεύθυνση που γνώρισε η Ευρώπη μετά τον πόλεμο. Φίλες και φίλοι, ακροατές και ακροάτριες, δεν μπορώ να πυροβολήσω, δεν μπορώ να μαχαιρώσω, δεν μπορώ καν να πατήσω μυρμήγκι. Αλλά για την αδικία και το ψέμα, το ρατσισμό και το φασισμό, την υποκρισία και την αλαζονία, μπορώ και νιώθω μεγάλη ανάγκη να ουρλιάξω και να παλέψω με όλες μου τις δυνάμεις. Και αυτό θεωρώ σαν την πεμπτουσία του πολιτισμού, και όχι την εντυπωσιακή βιτρίνα της Δύσης που στηρίζεται στη φία, την έπαρση, την εκμετάλλευση, την ανισότητα και τη λαϊλασία.